Κύριε Υπουργέ, είπατε ότι κερδίσατε το στοίχημα τον Μάρτιο και πράγματι τότε νομίζω ότι περίπου όλοι, ακόμη και η αντιπολίτευση, σας έλεγε ότι κινηθήκατε σε σωστή κατεύθυνση. Τώρα όμως με αυτούς τους αριθμούς δεν ξέρω αν μπορείτε να ισχυριστείτε το ίδιο, δεδομένου μάλιστα ότι κάθε 4 με 5 ημέρες η κυβέρνηση αναγκάζεται να ανακοινώσει ένα επόμενο lockdown. Κάθε 4 με 5 μέρες ανακοινώνεται αυστηρότερα μέτρα. Αυτό σημαίνει ότι η κατάσταση σας ξεφεύγει. Έχει ξεφύγει από το σχεδιασμό σας. Και αυτό περίπου ήταν και αυτό που είπατε χθες, είτε έχει να κάνει με τον τουρισμό είτε δεν έχει, και που σας έβαλε και πολύ στο πλαίσιο της πολιτικής συζήτησης. Σας ξέφυγε λοιπόν, κύριε Υπουργέ, η κατάσταση, κάνατε λάθος υπολογισμούς? Πρώτα απ' όλα να κάνω μια μικρή παρένθεση για τα χθεσινά. Mm-hmm. Τη δική μου δήλωση, την σπέκουλα των πολιτικών μου αντιπάλων, mm-hmm. θλιβερή, αλλά και τις ευθύνες δημοσιογράφων όπως και του δελτίου σας και ημών προσωπικός, ενώ mm-hmm. εσάς, της κυρίας mm-hmm. Τζίμα. Mm-hmm. Και των υπευθύνων του δελτίου του Μέγκα που ήταν θλιβερή όλη η χθεσινή αντιμετώπιση αυτού του περιστατικού. Mm-hmm. Κυρίως διότι ο κάθε δημοσιογράφος που ξέρει να κάνει τη δουλειά του γνωρίζει ότι εγώ ποτέ δεν είπα τίποτα για τον τουρισμό. Αν όλο αυτό προέκυψε, πάντως, κύριε Γεωργιάδη, από ένα λάθος τίτλο. Και οι συνεργάτες μου εδώ στο δελτίο ήθελα να μην με διακόψετε. Ναι, απλώς με προσβάλλετε. Και εμένα και το δελτίο και τους συνεργάτες μου. Οπότε αυτό δεν μπορώ να το προσπεράσω. Και εσείς εμένα χθες πάρα πολύ. Και εσείς τότε, κύριε Γεωργιάδη, μπορούμε να το λύσουμε με έναν απλό τρόπο. Να δούμε μαζί τι είπατε, να δούνε και όσοι μας παρακολουθούν και να βγάλουν τα συμπεράσματά τους. Και τη δήλωση του κυρίου Μητσοτάκη σήμερα από τη Βουλή, που είπα ακριβώς το ίδιο πράγμα που είπα εγώ χθες. Γιατί από τις δηλώσεις που κόψατε, περιέργως αυτή τη δήλωση δεν τη βάλατε. Πρώτα απ' όλα, αν μου επιτρέπετε, ο κύριος Μητσοτάκης είπε ότι το πρόβλημα δεν ήταν ο τουρισμός, αλλά δεν είπε ποτέ ότι εσείς δεν το είπατε αυτό. Εσείς ισχυρίζεστε ότι δεν συνδέσατε τον τουρισμό με την έξαρση των κρουσμάτων. Πράγματι, ποτέ. Ναι, πρώτα απ' όλα, θέλετε να δούμε μαζί τι είπατε? Δεν το συνδέσα ποτέ. Το συνδέσατε εσείς. Θέλετε να δούμε μαζί τι είπατε? Η συγκέντρωση που στείλαμε το μυαλό μας είναι πώς θα ανοίξουμε τον τουρισμό και την οικονομία, σκεπτόμενοι ότι έχουμε 5 μήνες που μπορούμε να διορθώσουμε την οικονομική ζημία του Μαρτίου και του Απριλίου. Πιθανόν αν είχαμε σκεφτεί από την αρχή ότι ο ιός δεν θα έρθει τον Οκτώβριο, θα έρθει τον Ιούλιο και τον Αύγουστο, να είχαμε κινηθεί λίγο διαφορετικά. Λοιπόν, αν ο ιός, αν ξέραμε ότι δεν θα έρθει τον Οκτώβριο, αλλά τον Ιούλιο ή τον Αύγουστο, θα είχαμε κινηθεί διαφορετικά. Τι από τα ελληνικά μας είναι τόσο κακό, κύριε Γεωργιάδη, τι δεν καταλάβαμε καλά? Συγγνώμη, παίξατε αυτή τη δήλωση και εξακολουθείτε να ισχυρίζετε ότι ναι, εγώ συνέδεσα τον τουρισμό με τον κορονοϊό? Σαφώς. Όταν λέτε ότι αν ξέραμε, ότι δεν θα έρθει δεν τον Οκτώβριο αλλά τον Ιούλιο. Το αφήνω στην κρίση των ελεφάτων σας, δεν χρειάζεται. Αυτό ακριβώς, συμφωνώ απόλυτα. Σημαίνει, κυρία Ράνια Τσίμα, θα παίρναμε πολύ διαφορετικά μέτρα. Ποια όχι θα ήταν δεν τα θα μέτρα αυτά? Τον τουρισμό. Διαφορετικά σε σχέση με τον τουρισμό. Αυτό ήταν το πλαίσιο στο οποίο αναφερόσασταν. Αν χρειαζόταν. Ο τουρισμός είναι γνωστό ότι δεν έχει παίξει κανένα ρόλο στην αύξηση των κρουσμάτων, γι' αυτό και η αύξηση γίνεται μήνα Νοέμβριο. Και μιλάμε σήμερα για 3.000 κρούσματα, όταν mm-hmm. ο τουρισμός έχει πρώτη μήνου τελειώσει. Και όπως ξέρετε, η διασπορά του ιού παίρνει 14 μέρες. Αλλά θα ήταν ανόητο, ο ΣΥΡΙΖΑ μόνο μεταφέρει τις ανοησίες, να συνδέσει τον τουρισμό με την έξι του κορονοϊού στην Ελλάδα. Αυτό που είπα είναι, αυτό που είπε και ο κ. Μητσοτάκη σήμερα, και παρακαλώ να παίξετε το βίντεο του κ. Mm-hmm. Μητσοτάκη, ότι ναι, η ταχύτητα αυτής της πανδημίας έταξε πολύ γρηγορότερα στην Ευρώπη και στον πλανήτη από ό,τι όλοι το είχαμε υπολογίσει. Θυμίζω ότι το μήνα Μάιο οι γιατροί που βγάζατε ισχυρίζονταν ότι με την άνοδο της θερμοκρασίας ο ιός θα γίνει πιο αδύναμος. Φαντάζομαι το θυμάστε. Αυτό τελικώς δεν απεδείχθη μια πραγματικότητα. Εγώ λοιπόν χθες δεν είπα τίποτα περισσότερο. Κάτι που το συζητάγατε εσείς στο δελτίο σας, όλοι οι Έλληνες μεταξύ τους, όλοι οι Ευρωπαίοι μεταξύ τους, θα έλεγα όλοι οι άνθρωποι μεταξύ τους. Λοιπόν, για νομίζω, μία τόσο αυτονόητη αλήθεια. Νομίζω ότι το κομμάτι του αν συνδέσατε τον τουρισμό με την πανδημία, και κύριε Γεωργιάδη, συμφωνώ απολύτως. Και το εδώ. Θα το αφήσουμε στην κρίση των Γιατί οι Έλληνες, κυρία Τσίμα, δεν χρειάζονται ούτε καυγάδες. Συμφωνώ ούτε απόλυτα, κύριε Γεωργιάδη. Άλλωστε δεν χρειάζονται μία κυβέρνηση. Άλλωστε δεν και το ξεκινήσαμε εμείς. Οι χαρακτηρισμοί, κύριε Γεωργιάδη, ξεκίνησαν από εσάς. Λοιπόν, και εγώ απλώς παρέθεσα. Εγώ εδέχθη την επίθεση από εσάς χθες κατά έναν απαράδεκτο τρόπο. Από πότε η δημοσιογραφία είναι επίθεση και η καταγραφή των γεγονότων είναι επίθεση, κύριε Γεωργιάδη? Το λοιπόν, ας μην συνεχίσουμε την μεταξύ μας αντιπαράθεση. Ενδικαίω. Όχι, άλλο λάσπη. Λοιπόν, ας μην συνεχίσουμε την μεταξύ μας. Και τέτοια εποχή. Ας μην συνεχίσουμε την μεταξύ μας αντιπαράθεση. Άλλωστε, πάμε ο κόσμος λοιπόν, είδε το απόσπασμα. Πάμε λοιπόν για το αν η κυβέρνηση έκανε αστοχίες. Λοιπόν, ακούμε τώρα μερικά πράγματα του Υπουργείου που ενδιαφέρουν τον κόσμο. Ευχαρίστως. Για αυτά που ζούμε σήμερα.